Λοιπόν, έχουμε και λέμε, να δούμε λίγο το πρόγραμμα. Εν τω μεταξύ, είμαι σίγουρος ότι είχα κάνει share screen και το Σάββατο. Δεν ξέρω τι πήγε στραβά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πρόγραμμα. Παρασκευή 27/12. Πρώτον, Δευτέρα 23/12 έχουμε κανονικά μάθημα, έτσι. Παρασκευή 27/12, 4 με 5:30 έχουμε μαθηματικά Σπύρος. 5:30 με 6:30 έχετε μαθηματικά Φωτεινή. Και 6:30 με 8 έχετε πληροφορική. Τώρα εντάξει, εννοείται ότι θα έχει 5-10 λεπτά διάλειμμα όλο αυτό. Σάββατο 28/12 10 με 11:30 το πρωί μαθηματικά Σπύρος. Και 11:30 με 12:30 πληροφορική. Δεν έχει να κάνει με ποιο τμήμα είστε στην πληροφορική. Θα είναι ενωμένο. Okay. Και Τρίτη 7 Πρώτου. Δεν σας λέω ώρα, το μόνο που σας λέω θα είναι απόγευμα. Διαγώνισμα. Ύλη και τα λοιπά θα σας δώσω τη Δευτέρα 23 Δεκεμβρίου. Οκ. Διαγώνισμα μαθηματικά. Το άλλο, έτσι κι αλλιώς από Τετάρτη 8 Πρώτου ξεκινάνε κανονικά τα μαθήματα. Και γράφετε πληροφορική το πρώτο Σαββατοκύριακο αφού ξεκινήσουν τα μαθήματα. 11 πρώτο, 12 πρώτο, πώς είναι. Εντάξει. 23 θα κάνουμε. Λοιπόν, ξέρω εγώ τι θα έχετε. Λοιπόν, πάμε. Το φροντιστηριακό βιβλίο έχουμε ασκήσει. Τι μας έχει μείνει πίσω. Σελίδα 185. Είχαμε λύσει την 29 ή όχι. Όχι. Εντάξει, τα γράψατε. Τα βγαλές. Τι? Το διαγώνισμα η ύλη θα σας την πω τη Δευτέρα 23 Δεκεμβρίου. Θύμου του όχι. Μέχρι ρόλο. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 29. Άσκηση, σελίδα 185 φοβού. Δίνεται συνάρτηση με ευτόνος του χ, διάφορο του A στη χ, για κάθε χ που ανήκει στο R. Αν 0 μικρότερο του F του χ, μικρότερο του 1, για κάθε χ που ανήκει
από 0 έως 1, να δείξετε ότι υπάρχει μοναδικό χ0 στο ρον που ανήκει 0-1. Είναι ασκήσεις που τις είχαμε για το Σάββατο και για τη Δευτέρα. Δεν έχω βάλει ακόμα ασκήσεις στο Θούμουτου. Δεν έχω βάλει τίποτα. Ένα μάθημα έχω κάνει Θούμουτου. Που άμα δείτε το βιντεάκι της Παρασκευής είναι... Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Να δείξετε ότι υπάρχει μοναδικό χ0 που ανήκει στο 0-1, ώστε f του χ0 ισούται με a στη χ0 πλην 1. Θα θεωρήσεις μάξι f του χ σου στη χ πλην 1, φέρνουμε μπροστά αυτό. Δηλαδή είναι αυτό. Έχω την εξίσωση. F χ ίσον a στη χ πλην 1. Θα φέρνω μπροστά θέτω. Θεωρώ, ναι, J του χ, F του χ μείον A στη χ συν 1 και θέλω μοναδική ρίζα. Αρκεί να δείξω ότι η J έχει μοναδική ρίζα στο 0,1. Θα κάνω ένα μπορζάνο για την J στο 0,1. Η J είναι συνεχής ως πράξεις συνεχών, γιατί η F είναι παραγωγήσιμη, το λέει η εκφώνηση. Ως πράξεις συνεχών στο 0,1. J του 0 κάνει F0 μείον A στη μηδενική συν 1, άρα F0 μείον 1 συν 1 φεύγουν και J του 1 F του 1 μείον E συν 1. Μάλιστα. Λοιπόν, προσέξτε, εδώ θα στηριχθούμε. Ξέρουμε ότι το 0 είναι μικρότερο του F του χ, μικρότερο του 1 για κάθε χ από 0 έως 1. Παιδιά, παίρνω πρώτα αυτό. Το F του χ είναι μεγαλύτερο του 0 για κάθε χ που ανήκει από 0 έως 1, άρα και το F0 είναι μεγαλύτερο του 0, άρα αυτό είναι μεγαλύτερο του 0. Παίρνω τώρα, βασίζομαι στο ότι το F του χ είναι μικρότερο του 1. Το F του χ είναι μικρότερο του 1 για κάθε χ που ανήκει από 0 έως 1, άρα και το F του 1 είναι μικρότερο του 1. Αφαιρώ το και από τα δύο μέλη. F του 1 πλην μικρότερο του 1 πλην Προσθέτω 1 και στα δύο μέλη. F του 1 πλην συν 1 μικρότερο του 1 πλην συν 1, 2 πλην που το 2 πλην είναι 2 μείον 2,70 κάτι. Άρα αρνητικό. Άρα το J του 1 είναι αρνητικό. Οπότε, βάσει θεωρήματος Μπολζάνο, υπάρχει τουλάχιστον ένα χ0 που ανήκει στο 0,1 τέτοιο ώστε J του χ0 να κάνει 0. Τώρα πρέπει να δείξουμε ότι είναι και μοναδικό. Για να δείξουμε ότι αυτό το χ0 είναι μοναδικό, συνήθως πρέπει να δείξουμε ότι είναι μονότονη η J. Άρα θα πάρουμε την παράγωγό της. Η παράγωγος της J είναι ευτόνος χ πλην A στη χ. Και δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη για το πρόσημο της. Ξέρουμε όμως από την εκφώνηση ότι ευτόνος χ είναι διάφορο του A στη χ. Έχω από εκφώνηση ότι ευτόνος του χ είναι διάφορο του A στη χ. Άρα ευτόνος χ πλην A στη χ είναι διάφορο του μηδενός για κάθε χ που ανήκει στο R.
Άρα η J τόνος του Χ είναι διάφορη του μηδενός για κάθε Χ που ανήκει στο R. Το ότι δεν μηδενίζει δεν σημαίνει ότι διατηρεί πρόσημο. Το ότι δεν μηδενίζει δεν μπορώ να πω ότι είναι μονότονη η J. Άρα έχει το πολύ μια ρίζα. Έστω ότι η J έχει δύο ρίζες. Θα κάνω ρολ και άτοπο. Άρα αυτό τι θα σημαίνει? Ότι έχει το πολύ μία. Πριν δείξαμε ότι έχει τουλάχιστον μία. Θα δείξουμε ότι έχει το πολύ μία, άρα έχει ακριβώς μία. Ωραία. Έστω ότι η J έχει δύο ρίζες. Χ1, Χ2. Αν έρχεται την αρχή εκφώνηση 3 ρίζες, τώρα θα έπαιρνα στο ρόλο 3, στο έναν πρώτο και το πρώτο και το 3. Αν έλεγε ακριβώς δύο. Τώρα έλεγε ακριβώς Μία. Ακριβώς αν έλεγε ακριβώς δύο, θα έπαιρνα 3 μετά. Ναι. Έστω ότι η J έχει δύο ρίζες, Χ1, Χ2, με Χ1 μικρότερο του Χ2, που ανήκουν στο 0, ένα ανοιχτό. Η J συνεχής στο Χ1, Χ2 είναι υποσύνολο του 0,1. Η J παραγωγήσιμη στο Χ1, Χ2. J του Χ1 ισούται με J του Χ2 ισούται με 0 από υπόθεση που έκανα ότι είναι ρίζες της J αυτές. Άρα από θεώρημα ρολ υπάρχει τουλάχιστον ένα ξ που ανήκει στο Χ1, Χ2 που είναι υποσύνολο του 0,1, άρα στο 0,1 τέλος πάντων υπάρχει ξ, τέτοιο ώστε J τόνος του ξ να κάνει 0, πράγμα άτοπο αφού η J τόνος του Χ είναι διάφορη του μηδενός για κάθε Χ που ανήκει στο R, άρα και για κάθε Χ που ανήκει στο 0,1. Οπότε η J έχει το πολύ μία ρίζα στο 0,1. Άρα η Χ0 είναι μοναδική ρίζα. Γιατί? Τουλάχιστον μία ρίζα Χ0. Το πολύ μια ρίζα Χ0, η Χ0 είναι μία, είναι μοναδική ρίζα της J. Και αυτή ήταν η 29 και η 30 ήταν λίγο τσιμπημένη. Σελίδα 185 επίσης. Πότε γυρνάει το πέμπτο? Εντάξει, στην Κρήτη βρέχει. Φίλε, Δυτική Ελλάδα. Πού είσαι? 30. Σήμερα είμαι χάλια, θολώνουν τα μάτια μου, είμαι κάπως.
Λοιπόν, η F είναι συνεχής στο αβ κλειστό, παραγωγήσιμη στο αβ ανοιχτό. Το F του α και το F του β είναι ίσες οι τιμές, άρα ισούται με γ. Αυτό σημαίνει ότι η F ικανοποιεί ρόλο στο αβ. Αλλά τέλος πάντων δεν έχει να κάνει. Να δείξετε ότι υπάρχει χ0 που ανήκει στο αβ, τέτοιο ώστε φτώνος χ0 και f0 ισούται με α επί γ. Έχω την εξίσωση f τόνος χ συν α f του χ ισούται με α γ. Δηλαδή έχω μια εξίσωση που περιέχει f τόνος και θέλω να δείξω ότι υπάρχει ρίζα. Άρα αντιπαραγώγηση και ρόλο. F τόνος χ συν α f του χ πλην α γ ίσο με το 0. Ποιο είναι το πρόβλημα τώρα εδώ? Σε αυτά τα δύο πρώτα, άμα θέλω πολλαπλασιάζω με a στην α χ. Αλλά δεν μπορώ να πολλαπλασιάσω με a στην α χ και μόνο το πρώτο και το δεύτερο. Πρέπει να πολλαπλασιάσω και το τρίτο. Και θα έχω α επί γ επί a στην α χ. Και δεν θα ξέρω τι να το κάνω. Γι' αυτόν τον λόγο, εδώ ήταν η δυσκολία, βγάζω κοινό το α σε αυτά τα δύο και μέσα μένει f πλην γ. Δεν είναι σαν να έχεις, το γ δεν είναι αριθμός, δεν είναι σαν να έχεις f πλην γ τόνος συν α επί f πλην γ. Ξαναλέω, αυτά τα δύο, άμα πολλαπλασιάζεις με a στην α χ και το ένα και το άλλο, θα φτιαχνόταν γινόμενο. Αλλά θα πρέπει να πολλαπλασιάζεις με a στην α χ και αυτό και θα χάσουμε ζόρι. F τόνος χ. Βγάζω κοινό το α, μέσα μένει f πλην γ. Το f πλην γ, αν παραγωγιστεί, πόσο θα κάνει? Αν παραγωγιστεί f πλην γ, πόσο κάνει? Το θα είναι αριθμός. Άρα το f τόνος του χ εκεί το γράφω f πλην γ τόνος και α επί f πλην γ ίσο με το 0. Άρα κάτι που παραγωγίζεται συν α επί τον εαυτό του χωρίς παράγωγο ίσο με 0. Αν πολλαπλασιάσω τώρα με a στην α χ, γιατί είναι σαν να έχω μια παράγωγο η οποία είναι ορφανή συν α επί τον εαυτό της χωρίς παράγωγο. Πολλαπλασιάζοντας με a στην α χ τώρα, γιατί δεν το κλείνω και μου το ανοίγει, μπορείς να μου πεις? A στην α χ επί f χ πλην γ τόνος συν a στην α χ επί α επί f χ πλην γ ίσο με το 0. Άρα a στην α χ επί f χ πλην γ τόνος συν a στην α χ τόνος επί f χ πλην γ ίσο με το 0. Οπότε ναι, για που λες, στο τρίτο πελάκι, εδώ το ευτόνος του χ δεν το αντιπαραγωγήσαμε ακριβώς. Ναι, το αντιπαραγωγήσαμε, απλά λέω ότι το ευτόνος μπορεί να θεωρηθεί f του χ πλην γ τόνος. Γιατί και εδώ δίπλα έχω f του χ πλην γ. Ωραία. Ξαναλέω. Θέλω να καταλάβετε κάτι. Έχω f τόνος χ συν α f του χ πλην α γ ίσο με το 0. Θα μπορούσε κάποιος να πει, ωραία, το κλασικό, ορφανό ευτόνος και α επί f του χ. Πολλαπλασιάζω με a στην α χ. Το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να πολλαπλασιαστεί και εκείνο με a στην α χ. Άρα, εδώ έχεις το γινόμενο a στην α χ επί f χ και όλο τόνος. Δίπλα, τι έχεις? Κατανοητό. Γι' αυτό το λόγο το κάναμε έτσι. Άρα, τι? Μισό λίγο. Ναι, το γ είναι αριθμός. Εμένα με μπέρδεψε.
γάμα επί A στην αλφα χ τόνος. Οπότε, γάμα επί A στην αλφα χ τόνος, οπότε A στην αλφα χ επί F του χ, μείον γάμα επί A στην αλφα χ και όλο τόνος. Σωστό, ναι. Έτσι το έκανες. Okay. Άρα, τι θα βγάλω κοινό. Τι παραγωγίστηκε για να πάρω αυτό. Στην αλφα χ επί F χ πλην γάμα και όλο τόνος ίσο με το 0. Ωραία. Θέτω. Παιδιά, έχω καεί με τα μαθήματα βίντεο. Δεν είμαι καλά. Θέτω J του χ ίσον A στην αλφα χ επί F χ πλην γάμα και έχουμε J συνεχής στο αβ ως πράξη συνεχών, αφού και η F είναι συνεχής, τα λέει όλα η εκφώνηση. Έβγαινε η άσκηση και πιο εύκολα λοιπόν μπορούσαμε να κάνουμε αυτό. Να πάρουμε εδώ να πολλαπλασιάσουμε με A στην αβ και εδώ το A στην αβ, απλά εγώ λύνοντας την άσκηση λέω θα πολλαπλασιάσω με A στην αβ και το άλλο το άσχετο, οπότε δεν θα μου βγαίνει. Μου μείνει έτσι στο μυαλό. Αλλά επειδή είναι αριθμός απλώς το α επί γ, βγαίνει. Οκ. Okay. J παραγωγήσιμη και J α ισούται με J β. Γιατί το J στην α κάνει A στην α τετράγωνο επί F πλην Γ. Αν θυμάμαι καλά από την εκφώνηση, το F κάνει Γ. Άρα Γ πλην Γ 0, 0. Και J β είναι A στην α β επί F β μείον Γ, που και το F β ισούται με Γ. Άρα 0. Οπότε ρολ υπάρχει χ0 θα το πω, γιατί έτσι το θέλει η εκφώνηση. Υπάρχει τουλάχιστον ένα χ0 που ανήκει στο αβ ανοιχτό, ώστε τζετόνος του χ να κάνει 0. Δηλαδή, αυτό που θέλει η εκφώνηση, ευτόνος χ0 συν α f χ0 ισούται με αβ. Κομπλέ. Και πάμε να λύσουμε την 32. Πού έχουμε. F από το R στο R, συνάρτηση με F του μηδενός να κάνει 1, συνεχή στο R και F τετράγωνο χ ισούται με 1 μείον 2 χ F του χ για κάθε χ που ανοίξει το R. Παιδιά, άμα το κλεισώ μπορεί να με πιάσει ο ύπνος πραγματικά. Όχι από τη ζέστη, από το θόρυβο, μου έχει γίνει το κεφάλι. Λοιπόν, να δείξετε ότι F του χ ισούται με ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην χ. Εν τω μεταξύ σήμερα είναι Δευτέρα και νιώθω πως είμαι το Σάββατο το μεσημέρι. Είναι όλη η κούραση πριν τα Χριστούγεννα. Β. Παιδιά, μην μιλάτε καθόλου. Εσείς κάτι κάνετε. Βγαίνετε ένα Σάββατο βράδυ. Πήγατε μια εκδρομή. Εγώ είμαι από τα τέλη Αυγούστου έτσι. Σκλάβος εκεί με τον κασμά. Υπολογίστε το όριο λιμ χ τίνει στο 0 F χ συν χ πλην 1
επί ο 1 προς χ. Γ. Βρείτε την εξίσωση της εφαπτωμένης της ΕΕΦ, η οποία είναι παράλληλη στην ευθεία ζ, χ και ψ πλην 2 ίσο με το 0. Και δέλτα να δείξετε ότι υπάρχει ξ που ανήκει στο μείον 1 έως 1, ώστε F τόνος του ξ συν 2 ξ F του ξ ισούται με ξ τετράγωνο επί F τόνος του ξ. Είναι μεγάλη άσκηση, θα μας πάρει όλη την υπόλοιπη ώρα σίγουρα, οπότε δεν θα προλάβω να κάνω κάτι άλλο σήμερα, αλλά παιδιά αξίζει τον κόπο, δεν ξέρω αν τις είδατε, οι 21 και 22, τις ιδέες. Είναι πολύ ωραίες ασκήσεις. Τις έβαλα, σελίδα 183 είναι αυτές. Okay. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, και αυτή είναι πάρα πολύ ωραία άσκηση, έχω F τετράγωνο χ ισούται με 1 μείον 2 χ F του χ, και από τέτοια σχέση σου ζητάει να βρεις τον τύπο. Κλασική περίπτωση διατήρησης προσήμου. Θα πρέπει να φέρω μπροστά το πλην 2 χ F του χ, θα αφήσω το 1 πίσω. Τι σου λείπει για να γίνει ταυτότητα αυτό? Τι να προσθέσω και στα δύο μέλη? Χ, χ. F τετράγωνο χ και 2 χ F του χ συν χ τετράγωνο ισούται με 1 συν χ τετράγωνο. Οπότε έχουμε, παιδιά, την ταυτότητα F, χ και χ και όλες στο τετράγωνο ισούται με χ τετράγωνο και 1. Λοιπόν, θέτω J του χ, την F του χ συν χ. Άρα η παραπάνω σχέση, ας την ονομάσω 1, η 1 γίνεται J τετράγωνο του χ ισούται με χ τετράγωνο και 1. Ριζάρω, ρίζα J τετράγωνο του χ ισούται με ρίζα του χ τετράγωνο και 1, οπότε απόλυτο του J χ ισούται με ρίζα χ τετράγωνο και 1. Εδώ είναι ένα σημείο στο οποίο πάρα πολλοί μαθητές μπερδεύονται. Ζαλίζονται, κάτι δεν τους πάει καλά. Θέλω λίγο να το καταλάβετε. Θα το έχετε πει και με τη Φωτεινή, αλλά ακούστε με λίγο. Πρέπει να καταλάβετε ότι η συνάρτηση ρίζα χ τετράγωνο και 1 είναι πάντα διάφορη του μηδενός. Δεν υπάρχει περίπτωση να μηδενίσει αυτό το πράγμα. Για την ακρίβεια είναι πάντα θετικό. Το απόλυτο J του χ ισούται με κάτι θετικό. Πάρα πολλοί μαθητές εδώ μπερδεύονται και λένε, αφού το απόλυτο του J του χ ισούται με κάτι θετικό, η J του χ είναι θετική. Λάθος. Το απόλυτό της είναι θετικό. Το απόλυτο έτσι κι αλλιώς οποιοδήποτε πράγματος ή θετικό είναι ή 0. Εδώ εξασφαλίζουμε ότι δεν κάνει 0. Άρα το απόλυτο της J του χ δεν κάνει 0, είναι θετικό. Πράγμα που σημαίνει ότι η J δεν κάνει 0. Αυτό. Κατανοητό. Το απόλυτο ενός πράγματος είναι σίγουρα θετικό. Άρα αυτό το πράγμα δεν κάνει 0. Δεν ξέρουμε αν είναι θετικό ή αρνητικό. Και το απόλυτο του μείον 7 κάνει 7. Θετικό. Οκ. Τώρα πρέπει να δούμε αν η J είναι θετική ή αρνητική, να δούμε πώς θα τη βγάλουμε από το απόλυτο. Η J είναι διάφορη του μηδενός για κάθε χ που ανήκει στο R και είναι και συνεχής στο R. Μου το λέει εκφώνηση. Δεν μου το λέει εκφώνηση. Μου λέει ότι η F είναι συνεχής, άρα η J είναι συνεχής στο R ως πράξης συνεχών. Πράγμα που σημαίνει ότι η J διατηρεί πρόσημο στο R.
Οκ. Είδαμε ότι δεν μηδενίζει. Είναι συνεχής, άρα διατηρεί πρόσημο. Ακόμα δεν ξέρουμε πώς πρέπει να διώξουμε το απόλυτο. Να το διώξω το απόλυτο και να βγει J του Χ έτσι, ή να διώξω το απόλυτο και να γράψω μείον J του Χ. Αυτό θα εξαρτηθεί αν η J είναι θετική ή αρνητική. Μου δίνουν F του μηδενός ίσον 1 και εγώ έχω θέσει J του Χ, F του Χ και Χ. Για Χ ίσον 0, το J0 ισούται με F0 και 0. Άρα με F0. Άρα με 1. Άρα θετικό. Η J διατηρεί πρόσημο και βρήκα μια τιμή της θετική. Άρα η J είναι θετική για κάθε χ που ανοίξει το R. Αν ονομάσουμε εκείνη τη σχέση πάνω 2, τότε γυρνώντας τη 2 βγάζω τη J του Χ από τα απόλυτα όπως είναι. Τώρα δεν ξέρω αν η προσέγγιση μου είναι ακριβώς ολόιδια με τη Φωτεινής. Ελπίζω να μην σας μπερδέψω. Έτσι το λύνετε, με απόλυτο και τέτοια. Άρα F Χ συν Χ ισούται με ρίζα Χ τετράγωνο και 1. Οπότε η F του Χ όντως είναι αυτή που ζητούσε η εκφώνηση. Ρίζα Χ τετράγωνο και 1 πλην Χ. Και όντως το πεδίο ορισμού της είναι όλο το R, γιατί και το υπόριζο να το πάρεις μεγαλύτερο του 0, μεγαλύτερο ίσο είναι. Άντα. Οκ. Αυτό ήταν το α. Στο β μου ζητάνε ένα όριο. F χ και χ πλην 1 επί ημίτονο 1 προς χ. Θα πάω και θα βάλω στην F, παιδιά, τον τύπο της. Ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην χ συν χ πλην 1 επί ημίτονο 1 προς χ. Εδώ το πλην χ και το συν χ για λιμ χ τίνει στο 0, ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1 επί ημίτονο 1 προς χ. Η πρώτη παρένθεση, άμα πας και βάλεις όπου χ το 0, μηδενίζει. Η δεύτερη παρένθεση, το ημίτονο τέλος πάντων, καλά κρασιά. 1 προς χ, 1 προς 0. Μηδενική επί φραγμένη. Ωραία. Παίρνω το απόλυτο του ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1 επί ημίτονο 1 προς χ. Σπάει σε απόλυτο του ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1 επί απόλυτο του ημίτονο 1 προς χ που είναι φραγμένο στο 1 η μέγιστη τιμή και 0 η ελάχιστη. Άρα αυτό είναι πάντα μικρότερο ίσο του απολύτου ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1. Άρα αυτό είναι μικρότερο ίσο αυτού νου. Μείον ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1 απόλυτο. Μικρότερο ίσο του ρίζα χ τετράγωνο και 1 επί ημίτονο 1 προς χ. Μικρότερο ίσο του απόλυτο ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1. Κριτήριο παρεμβολής που εδώ ωραία. Άρα λιμ χ τίνει στο 0 του μείον απόλυτο ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1. Αυτό κάνει 0 άμα βάλετε το το 0. Λιμ χ τίνει στο 0 του ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην 1 σε απόλυτο. Επίσης απόλυτο του 0, 0. Από κριτήριο παρεμβολής
το λιμ χ τίνει στο 0, του ρίζα χ τετράγωνο και 1, πλην 1, επί ημίτων 1 προς χ, το ζητούμενο όριο δηλαδή κάνει 0. Ωραίος εδώ. Έπιασε πολύ χώρο το πρόγραμμα στην αρχή. Ναι. Και εγώ σε είδα λίγο αγχωμένιο. Πώς πάει το χέρι? Έχω τύχει. Που έγινε από αυτό ή άσχετο? Δεν ξέρω. Και τι έκανες μαγνητική? Ναι. Λοιπόν, γάμα. Ψάχνω εφαπτωμένη, η οποία είναι παράλληλη στην ευθεία ζ. Έστω α χ0 φ0, το σημείο επαφής της ε που ψάχνω, της F, τι να κάνω. Λοιπόν, έστω α χ0 φ0, το σημείο επαφής της ε που ψάχνω με τις F. Η ε θέλω να είναι παράλληλη στη ζ. Το λάμδα της ε θέλω να ισούται με το λάμδα της ζ. Η παράγωγος στο χ0 μας, την οποία δεν έχουμε βρει ποτέ, εντάξει, θέλω να ισούται με το μείον α προς β τη ζ, γιατί τη ζ τη δίνει σε γενική μορφή. Η ζ, παιδιά, είναι η χ και ψ πλην 2 στο 0, άρα μείον 1 προς 1. Άρα η παράγωγος μας πρέπει να κάνει μείον 1, η οποία παράγωγος μας είναι ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην χ τόνος. 1 προς 2 ρίζα χ τετράγωνο πλην 1 επί χ τετράγωνο πλην 1 τόνος, δηλαδή επί 2 χ πλην 1 το χ. Φεύγει το 2 με το 2. Χ προς ρίζα χ τετράγωνο πλην 1. Τι φάση με το πλην 1? Τετράγωνο συν 1 πλην 1. Οκ. Άρα έχουμε και λέμε αυτή είναι η παράγωγος. Άρα χ0 προς ρίζα χ0 στο τετράγωνο και 1. Τι έγινε στην Πάτρα? Ισούται με πλην 1. Κράτησε που μου κάνει μια εβδομάδα και μας έδωσε κιόλας, θα μόνος. χ0 προς ρίζα χ0 στο τετράγωνο και 1 ισούται με 0. Άρα, παιδιά, ο αριθμητής πρέπει να κάνει 0. Άρα το σημείο τομής μας δεν είναι, το σημείο επαφής μας, δεν είναι άλλο από το 0,f0. 0, παιδιά, το f0 κάνει 9. Ναι, το δίνει και η εκφώνηση κατευθείαν. Α είναι 0,1. Οπότε η ε ψ πλην 1 ισούται με το λάμδα που κάνει έτσι κι αλλιώς μείον 1 χ πλην 0. Άρα μιλάμε για την ευθεία ψ πλην 1 ισούται με πλην χ. Η ε είναι η ψ ίσον πλην χ συν 1. Οκ, το βγάζω βίντεο, αλλά για να μην γίνει καμιά στραβή, θέλω να στείλω και το αρχείο. Οπότε γράψτε λίγο το γάμα και να πάω να λύσω το δέλτα 2 λεπτάκια. Μια αντιπαραγώγηση με ρόλι είναι. Βγήκε. Εύκολη δεν ήταν? Δεν βγήκε. Γιατί, τίποτα δεν σου βγήκε?
σαν θέμα. Ναι, κάποια στιγμή πρέπει να το είχα βάλει. Τη Δευτέρα έχουμε ενημέρωση γονέων. Τι ώρες? 9, 2, 3, 5. Τη Δευτέρα. Σε μια εβδομάδα ακριβώς. Τα γράψατε, εντάξει. Θα έχει γυρίσει και που κάνει το ημεράκι. Έχουμε και λέμε Δέλτα. Να δείξετε ότι υπάρχει, το γράφω λίγο, να δείξετε ότι υπάρχει ξι που ανήκει στο μείον 1, ώστε ευτόνος ξι συν 2 ξι ευξι ισούται με ξι τετράγωνο επί ευτόνος ξι. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχω την εξίσωση ευτόνος χ συν 2 χ ευχ ισούται με χ τετράγωνο ευτόνος χ. Άρα, ευτόνος χ μείον χ τετράγωνο ευτόνος χ συν 2 χ ευχ. Μήπως έπρεπε να τα φέρω όλα στο άλλο μέλος. Ευτόνος χ επί 1 μείον χ τετράγωνο συν 2 χ ευχ. Ίσο με το 0. Λοιπόν, πλην, βασικά θα το γράψω 2 χ. Παιδιά. 1 μείον χ τετράγωνο τόνος κάνει μείον 2 χ. Άρα θα γράψω ευτόνος χ επί 1 μείον χ τετράγωνο μείον το μείον 2 χ επί f του χ ίσο με το 0. Άρα ευτόνος χ επί 1 μείον χ τετράγωνο μείον το 1 μείον χ τετράγωνο τόνος το μείον 2 χ επί f του χ ίσο με το 0. Θα διαιρέσω με το f του χ τετράγωνο. Η f του χ, παιδιά, είναι η ρίζα χ τετράγωνο και 1 πλην χ, που ξέρουμε από την α λυκείου ότι αυτό το πράγμα είναι πάντα θετικό. Άρα μπορώ να διαιρέσω με f τετράγωνο χ. Okay. Άρα έχω ευτόνος χ επί 1 μείον χ τετράγωνο σκατά. Δεν μπορώ να διαιρέσω με αυτό που παραγωγίζεται πρώτο. Έπρεπε να τα πάω όλα στο δεύτερο μέλος. Καταλαβαίνετε τι λέω? Ναι, από πού? Μισό. Κάτι εδώ πέρα δεν μ' άρεσε με το ευτόνος χ. Μείον χ τετράγωνο ευτόνος χ και 2 χ ευχ. Όχι. Ευτόνος χ επί 1 μείον χ τετράγωνο και 2 χ ευχ. Άρα, κοιτάξτε τι θα κάνω. Τέλος πάντων, οκ. Ίσο με το 0. Άρα, θα γράψω 2 χ ευχ. Χ τετράγωνο μείον 1 τόνος. Αυτό επί ευχ μείον χ τετράγωνο μείον 1 επί ευτόνος χ. Δεν ξέρω αν καταλάβατε τίποτα, θα το εξηγήσω τώρα. Λοιπόν, ακούστε. Το 2, πρώτον, αυτό το 2 χ ευχ το έγραψα μπροστά. Αυτό 2 χ δεν είναι χ τετράγωνο μείον 1 τόνος επί f του χ. Και εδώ συν, φανταστείτε, συν 1 μείον χ τετράγωνο επί ευτόνος χ, αλλά του βάρα το 1 μείον χ τετράγωνο σε χ τετράγωνο μείον 1 και βγάλε πριν. Οκ. Διαιρώ τώρα με f τετράγωνο χ. Ξαναεξηγώ τι έκανα. Το 2 χ f του χ το έγραψα χ τετράγωνο μείον 1 τόνος επί f του χ και αυτό
Του παρά το 1 μείον χ τετράγωνο σε χ τετράγωνο μείον 1 και έβγαλε και μείον μπροστά. Διαιρώ με f τετράγωνο χ και θα φτιαχτεί τέλος πάντων το χ τετράγωνο μείον 1 προς f του χ τόνος ίσο με το 0. Θέτεις j του χ, κάνεις ρολ στο μείον 1 και βγαίνει. Οκ, μη σας φάω όλο το διάλειμμα. Ωραία. Άρα την Τετάρτη λύνουμε την 21-22 και συνεχίζω θύμου του, εντάξει.